ξέρουμε ως Μίλτον, αλλά στα social media τον βρίσκουμε ως Μιλτιάδη. Μιλτιάδης comedy. Θυμήθηκα, ναι. Λοιπόν, και τώρα θα ξεκινήσουμε λοιπόν με τις παρουσιάσεις της βραδιάς. Αλλά ξέρετε, κάποια παιδιά που θκευάζουν πόψε, θκευάζουν για πρώτη φορά. Δεν είναι μαθημένοι στη σκηνή, δεν τους αρέσει στο μικρόφωνο ή πιάνουν και καμιά ζιβανιούαν έτσι για να βράσουν πριν. Γι' αυτό θέλω πρώτα λίγη εθάρρυνση, ένα χειροκρότημα για όλους. Και να θυμηθούμε ότι τούτη για το writing room είναι πάντα μια βραδιά χαράς και εθάρρυνσης. Γιορτάζουμε τούτα που εγγράψαμε. Δεν είμαστε εδώ για να κρίνουμε, να κατηγορήσουμε, να πούμε κακά λόγια. Είμαστε εδώ για να το διασκεδάσουμε και να περάσουμε καλά και να θυμηθούμε και να θυμίσουμε στον εαυτό μας τούτη την αίσθηση της χαράς που μπορούν να μας φέρνουν τα ωραία πράγματα που κάνουμε στη ζωή μας και που τα κάνουμε οικειοθελώς, όπως είναι στην προκειμένη περίπτωση το γράψιμο. Οπότε λοιπόν πάμε να χαρούμε με τις αναγνώσεις δημιουργικής γραφής 2024-2025. Πάμε, ξεκινά πρώτος ο πρόεδρος του Writing Room. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας βλέπω όλους εδώ σήμερα. Η αλήθεια είναι ότι δεν ετοίμασα κάτι να πω, γιατί καθόμαστε να είμαστε πάλι ήδη που ερχόμαστε, αλλά βλέπω πολλά καινούργια πρόσωπα και χαίρομαι γι' αυτό. Οπότε ευκαιρία να σας ξανασυστηθώ. Το όνομα μου είναι Κυριάκος Σίγμα Κυριάκου. Μπορείτε να με βρείτε στο Instagram και στο Facebook, να με ακολουθήσετε. Και επίσης, όπως μου δίνει η Μαρία, να θυμηθώ να πω ότι έχω και blog δικό μου που γράφω για βιβλία και γιατί βάζω κάποια από τα διηγήματά μου. Είναι το anotherlookforyou.blogspot.com. Μπορείτε να έρθετε μετά να με ρωτήσετε, αν ξεχάσετε. Φέτος, δεν παρακολουθούσα κάποια μου τα μαθήματα της Νικολέτας, γιατί τέλειωσα 3 χρόνια που παρακολουθούσα. Και αποφάσισα να τελειώσω το διήγημα που τη νουβέλα μάλλον που είχα ξεκινήσει να γράφω. Οπότε αφιέρωσα χρόνο στο να τελειώσω την νουβέλα και μαζί με την Νικολέτα να κάνουμε κάποιες συναντήσεις για να κάνουμε κάποιον proofreading, κάποιον editing και ελπίζω ότι πολύ σύντομα θα είναι έτοιμη για να μπορέσω να την εκδώσω. Οπότε απόψε θα σας διαβάσω ένα μικρό κομμάτι από τη νουβέλα αυτή που έχει το όνομα «Το χώμα». Να πω ότι ξεκινά στην αρχή την ημέρα που ανοίξαν τα φράγματα στην Κύπρο. Οπότε το κομμάτι που θα σας διαβάσω είναι τη δεύτερη μέρα, πώς την βίωσε ο ήρωας μας. Χθες ήταν μια από τις πιο σημαντικές στιγμές της σύγχρονης ιστορίας της Κύπρου και εγώ μετρούσα διαστάσεις για πισίνες. Ο κόσμος δίπλα μου καίγεται, μα εγώ τις περισσότερες φορές δεν παίρνω είδηση. Ανάβω την τηλεόραση να δω τις ειδήσεις. Υπάρχει αρκετή τηλεοπτική κάλυψη, ρεπορτάζ, σκηνές από το δόφραγμα του Λίδρα Πάλας που δείχνουν την κοσμοσυρωή. Η κάλυψη τώρα επικεντρώνεται σε αυτούς που περνούν το δόφραγμα προς την άλλη πλευρά για πρώτη φορά μετά από σχεδόν 30 χρόνια. Αμέσως μετά έρχεται το ρεπορτάζ από τις αντιδράσεις στο Λονδίνο. Οι βρετανικές εφημερίδες και τα τηλεοπτικά δίκτυα αναδεικνύουν το γεγονός ως ιστορική εξέλιξη. Παίρνω το φλιτζάνι με το τσάι μου και κάθομαι στον καναπέ. Η σημερινή μέρα στο γραφείο ήταν μάταιη. Δεν μπόρεσα καθόλου να συγκεντρωθώ να δουλέψω. Χάνομαι στις αναμνήσεις μου. Σκέφτομαι την Αγγλία, τις σπουδές μου. Η ζωή μου ήταν ένας συνεχής αγώνας δρόμου από νωρίς το πρωί μέχρι τα μεσάνυχτα. Μαθήματα στο πανεπιστήμιο, εργαστήρια, διάβασμα, γκαρσόνι και μετά λάντζα. Στην Αγγλία το 1985 συνάντησα για πρώτη φορά μετά τον πόλεμο κόσμο από την άλλη κοινότητα. Γνωριζόμασταν μιλώντας τα αγγλικά, κάνοντας αστεία, μιλώντας για τις σπουδές μας και φλερτάροντας. Μα όταν φτάναμε στον τόπο καταγωγής μας και ανακαλύπταμε πως ήταν κοινός, έστω και αν η γλώσσα και η θρησκεία μας ήταν διαφορετικές, καταλήγαμε να αλλάζουμε διαδρομή, οπότε συναντιόμασταν τυχαία στον δρόμο. Στην πρώτη συνάντηση της οργάνωσης Κυπρίων Φοιτητών Αγγλίας, η ατμόσφαιρα φαινόταν φιλική. Κουβέντες για το νησί, τραγούδια, αστεία. Μα όσο περνούσαν οι ώρες, γινόταν όλο ένα και πιο ξεκάθαρο ότι οι ιστορίες που ακούγονταν αφορούσαν μόνο τη μία πλευρά. Κάποια πράγματα έμεναν ανίποτα, σαν να μην υπήρχαν. Τα βλέμματα εκείνο το βράδυ ξεκίνησαν σιγά σιγά να πέφτουν πάνω μου, ένα προς ένα. Όχι φανερά εχθρικά, αλλά αρκετά για να κάνουν την παρουσία μου να μοιάζει παράτερη. Κάποιος χαμογέλασε συγκρατημένα, άλλος γύρισε αλλού το βλέμμα. Κι ύστερα ακούστηκε εκείνο το χαμηλόφωνο σχόλιο από την άκρη του δωματίου. Ήθελα να σηκωθώ και να μιλήσω, να προσθέσω τη δική μου εκδοχή της ιστορίας.
αλλά κάθε λέξη έμοιαζε επικίνδυνη. Ένα ρίσκο που δεν ήξερα αν ήθελα να πάρω. Ήταν όμως και εκείνες οι στιγμές που δεν υπήρχε τίποτε να υποθεί. Μια βραδιά, καθώς περπατούσα στο πανεπιστήμιο, πέρασα δίπλα από έναν συμφοιτητή μου από την άλλη κοινότητα που στεκόταν μόνος καπνίζοντας. Η Μαρία μου είχε πει πως ήταν γιος αγνοούμενου. Θυμάμαι πόσο βλάκας αισθάνθηκα, γιατί μέχρι τότε ήξερα για τους δικούς μας αγνοούμενους, μα ποτέ δεν είχα σκεφτεί ότι είχαν και άλλοι τους δικούς τους. Τα βλέμματα μας συναντήθηκαν φευγαλαία. Δεν χρειάστηκαν λέξεις. Ήμασταν δύο άνθρωποι μακριά από τον τόπο τους που κουβαλούσαν ένα βάρος που κανείς άλλος δεν μπορούσε να καταλάβει. Το 1985 ήταν μακριά, μα η αίσθηση ήταν ακόμα ζωντανή. Το πρόβλημα δεν ήταν το χάσμα που μας χώριζε, αλλά το γεγονός ότι κανείς δεν ήξερε πώς να το γεφυρώσει. Όλοι έψαχναν έναν τρόπο να πούν την ιστορία τους, αλλά κανείς δεν ήξερε πώς να ακούσει την ιστορία του άλλου. Ευχαριστούμε πολύ. Στη συνέχεια θα ακούσετε και τους υπόλοιπους μαθητές του Writing Room. Να σας πω ότι οι ιστορίες τους είναι όλες σύντομες και πραγματικά εγώ χαίρομαι που τις άκουσα χθες στην πρόβα και ανυπομονώ να τις ξανακούσω. Λοιπόν, απολαύσετε το.